Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Κυριακή 19 Φεβρουαρίου του 2023. Έχουμε σημαντικά θέματα και απόψε. Πιστεύω ότι ένα από τα πιο σημαντικά, τα γνωστά, ο πόλεμος, ο ορισμός κτλ. Είναι η επίσκεψη του Υπουργού Εξωτερικών των ΗΠΑ στην Τουρκία. Ο τρόπος που έγινε η επίσκεψη, η σημειολογία της επίσκεψης, θα τα πούμε, αυτό θα είναι το ένα το θέμα μας. Να ξεκινήσουμε πρώτα από τον πόλεμο. Με βάση δημοσίευμα του Reuters, και ακούστε να σταματήσει πια αυτή η ιστορία, όταν αποκαλύπτουμε τις πηγές, δίνουμε τη δυνατότητα στον τηλεθεατή να καταλάβει και ποιος το λέει και γιατί το λέει. Δηλαδή όταν μιλάει ο Ρώσος, αντιλαμβανόμαστε, το λέει γιατί εξυπηρετεί κάποια σκοπιμότητα, όταν το δημοσίευμα είναι του Reuters, όσοι δεν ξέρουν να μπουν να διαβάσουν τι είναι το Reuters, παίζει και αυτό, έχει τη δική του σκοπιμότητα. Εν πάση περιπτώσει, με βάση το Reuters λοιπόν, η μάχη για τον Μπαχμούτ, παρότι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής επιχείρησαν στην αρχή να πούνε εντάξει και να χαθεί τον Μπαχμούτ, δεν έγινε τίποτα, γράφει λοιπόν το Reuters ότι με βάση απόψεις δυτικών ειδικών, ότι είναι μάχη κλειδί τον Μπαχμούτ. Δηλαδή αν πέσει τον Μπαχμούτ θα ανοίξει ο δρόμος στη συνέχεια για να καταλάβουν οι Ρώσοι 4 βασικές πόλεις. Η πόλη Κωνσταντίνιβκα που βρίσκεται νότια του Μπαχμούτ, στη συνέχεια βόρεια το Σιβέρσκ που είναι ακριβώς βόρεια από τον Μπαχμούτ και βορειοδυτικά είναι δύο δίδυμες πόλεις, είναι το Κραματόρσκ και το Σλοβιάνσκ. Αυτά λοιπόν, επειδή έχουμε πει ξανά ότι εγώ δεν το γνωρίζω, αλλά το είπε κάποιος άνθρωπος που ξέρει την Ουκρανία καλά, από την Ουκρανία μάλιστα μιλούσε, σε μια εκπομπή που είμαι με τον Παντελή Σαββίδη, και είπε ότι στο Κραματόρσκ και το Σλοβιάνσκ υπάρχουν τεράστια αποθέματα πετρελαίου, κυρίως φυσικού αερίου, και αυτός ήταν ένας από τους λόγους που ο γιος του Biden είχε μεταβεί στην Ουκρανία μετά το 2014, το πραξικόπημα δηλαδή της ανατροπής του Γιαννουκόβιτς, και είχε αναλάβει, αν δεν κάνω λάθος, διευθύνων σύμβουλος, κάτι τέτοιο, στην κρατική εταιρεία φυσικού αερίου της Ουκρανίας. Και γι' αυτό λένε ότι επιμένουν για αυτές τις δύο πόλεις, Κραματόρσκ και Σλοβιάνσκ, που για να πέσουν πρώτα θα πρέπει η Βάγνερ να καταλάβει το Μπαχμούτ. Η Βάγνερ ανακοίνωσε ότι κατέλαβε μια γειτονική πόλη που βρίσκεται δυτικά του Μπαχμούτ, δηλαδή πάνε για περικύκλωση. Να ξαναπούμε ότι η Βάγνερ κατηγορεί την στρατιωτική γραφειοκρατία, δηλαδή τον νόμιμο στρατό της Ρωσίας, ότι με τις γραφειοκρατικές διαδικασίες στην ουσία επιβραδύνουν την προέλαση του στρατού της Βάγνερ, των μισθοφόρων της Βάγνερ, και ότι όταν καταλάβουν τον Μπαχμούτ, να ξέρει όλος ο κόσμος, ήταν δήλωση του Πριγκόζιν αυτή, ότι όταν καταλάβουν τον Μπαχμούτ να ξέρει ότι το καταλάβουμε εμείς. Είπαμε ότι γίνεται ένα παιχνίδι εξουσίας, για το οποίο θα αναφερθούμε στο δεύτερο θέμα, στην Μόσχα. Επίσης, βλέποντας τα πεδία των μαχών, είχαμε αναφέρει πριν λίγες μέρες ότι ο στρατιωτικός διοικητής του Βορείου Μετώπου, ο Ρώσος, ο οποίος είναι αυτός ο οποίος διέταξε την υποχώρηση των στρατευμάτων γύρω από το Χάρκοβο, το Σούμι, το Ίζιουμ και την πόλη Λιμάν, 4 πόλεις, Χάρκοβο, Σούμι, Ίζιουμ και Λιμάν. Όταν διέταξε λοιπόν την υποχώρηση του ρωσικού στρατού από αυτές τις περιοχές, είπε εμείς φύγαμε, λέει, προσωρινά, θα τις επανακαταλάβουμε. Και βλέπουμε τώρα ότι υπάρχουν και βομβαρδισμοί αλλά και προελάσεις, έστω και μερικών εκατοντάδων και χιλιάδων μέτρων, σε αυτήν την κατεύθυνση, δηλαδή να καταληφθεί το Λιμάν που είναι αρκετά κοντά τα ρωσικά στρατεύματα. Είδα ότι πλησιάζουν από βορρά και προς το Χάρκοβο, κατά πάσα πιθανότητα, όπως λένε ορισμένοι Ουκρανοί και Δυτικοί, πιθανότατα η μεγάλη επίθεση που λέγανε να έχει ξεκινήσει αθόρυβα, χωρίς την πανοκρισία των Ρώσων, για την κατάληψη αυτών των περιοχών. Ανακεφαλαίωση. Μπαχμούτ είναι σε δύσκολη κατάσταση οι ουκρανικές δυνάμεις και δεν φαίνονται κινήσεις να σπάσουν την πολιορκία και να κρατηθεί η πόλη. Θα μείνουν εκεί δηλαδή και οι υπερασπιστές της μέρα με τη μέρα θα χάνουν ένα κομμάτι της πόλης.
Εδώ να πούμε, γιατί ακούγονται διάφορα, άσχετα με το τι ιδεολογία έχει ο καθένας, οφείλουμε όσοι παρακολουθούμε τη στρατιωτική ιστορία να ομολογήσουμε ότι οι υπερασπιστές, ο Ουκρανικός στρατός και ιδιαίτερα οι υπερασπιστές των πόλεων δίνουν αγώνα επικό και τους οφείλουμε και σεβασμό και τιμή. Είναι δυνατοί πολεμιστές, ασχέτως αν ο αγώνας αποδεικνύεται άνισος, και αναφέρουμε στους Ουκρανούς πολεμιστές που κάθονται στην ουσία για να πεθάνουν. Εντάξει, να είμαστε δίκαιοι και να αποτιμούμε τα δέοντα σε αυτά που βλέπουμε στα πεδία των μαχών. Αυτά λοιπόν για τον πόλεμο. Απλά να πούμε ότι εδώ υπάρχει ένα σχέδιο, έχουν μέχρι στιγμής υποσχεθεί στην Ουκρανία οι χώρες 320 άρματα μάχης. Είπαμε ότι είναι τα αμερικάνικα, τα Mi-1 Abrams, τα αγγλικά Challenger, τα γαλλικά Leopard 2 Α6 και Α4 και υπάρχουν και κάποια Leopard 1. Τώρα, από αυτά μέχρι στιγμής μόνο τα 50 έχει καθοριστεί ότι θα δοθούν περίπου τον Απρίλιο, τέλη Μαρτίου μέχρι τον Απρίλιο, που σημαίνει ότι η σκοπούμενη, η σχεδιαζόμενη αντεπίθεση των Ουκρανών στα μέτωπα της Ανατολικής Ουκρανίας την Άνοιξη είναι δύσκολο με 50 άρματα να κάνεις. Αν ήταν 350 θα μπορούσαν να γίνουν 6-7 επιλαρχίες ας πούμε και 7-8 επιλαρχίες, και από 7-8 επιλαρχίες να έχουμε 4 τεθωρακισμένες ταξιαρχίες με καλά άρματα και καλά τεθωρακισμένα οχήματα μάχης και μεταφοράς προσωπικού, θα μπορούσαν να διασπάσουν το νότιο μέτωπο. Παρεμπιπτόντως, είδα πριν από λίγο ότι στο Μπερντιάνσκ, που εκεί εκτιμώ ότι θα είναι η κατεύθυνση, ο τελικός αντικειμενικός σκοπός της νότιας αντεπίθεσης, είχε μια μεγάλη φωτιά. Κάτι έγινε, κάποια δολιοφθορά ή μια επίθεση με μη επανδρωμένο αεροσκάφος. Αυτά λοιπόν έχουμε για το πρώτο μας θέμα. Θα πάμε στο δεύτερο θέμα. Λοιπόν, το δεύτερο θέμα είναι είχαμε μία συνέντευξη του Μακρόν σε γαλλική εφημερίδα, στην οποία ο Μακρόν λέει, θα δούμε μετά τι ακριβώς είπε, λέει ότι πρέπει να ιτηθεί η Ρωσία στην Ουκρανία, αλλά δεν θα πρέπει να επιδιώκουμε τη διάλυσή της όπως θέλουν ορισμένοι. Δηλαδή τώρα έχουμε ομολογία και από τους Γάλλους και στη συνέχεια έχουμε σκληρή απάντηση από την Ρωσία, η οποία μάλιστα υπενθυμίζει ότι το 1812, όταν ο Μέγας Ναπολέων, αυτός ο πράγματι μεγάλος κορσικανός στρατιλάτης, για την καταγωγή του οποίου λέγονται πολλά, εννοώ κάποιοι λένε ότι ήταν ελληνικής καταγωγής από τους Μανιάτες που είχαν καταφύγει στις Καριές, στο Καργκέζε της Κορσικής. Αυτός λοιπόν ο μεγάλος στρατιλάτης επιχείρησε να επιτεθεί εναντίον της Ρωσίας. Μάλιστα έφτασε μέχρι τη Μόσχα το 1812 και από το Σεπτέμβρη μέχρι το Δεκέμβρη εγκλωβίστηκε στον στρατηγό χειμώνα, δηλαδή δεν μπόρεσε να ανταπεξέλθει στις δυσκολίες και τις καιρικές αλλά και τις αντιπιθέσεις που έκανε και ο ρωσικός στρατός, αλλά και λέει ότι και ο λαός έδειξε μεγάλη αντίσταση σε αυτήν την εισβολή και τελικώς αναγκάστηκε να υποχωρήσει. Έγιναν μάχες μετά στο Δουκάτο της Βαρσοβίας, στη σημερινή Πολωνία, και στη Γερμανία, δηλαδή προέλασε ο ρωσικός στρατός, και αυτό στην ουσία οδήγησε στην κατάρρευση της Γαλλικής Αυτοκρατορίας και στην τελική ήττα του Ναπολέοντα στο Βατερλό. Γιατί τα λέμε αυτά? Να δούμε σε λίγο γιατί τα λέμε. Δεν τα αναφέρουμε στην τύχη. Κάτι έκανε μια τέτοια αναφορά η Ζαχάροβα, δεν κάνω λάθος. Λοιπόν, δεν πιστεύω όπως ορισμένοι ότι πρέπει να αφανίσουμε πλήρως τη Ρωσία, είπε ο Μακρόν. Θέλω την ήττα της Ρωσίας στην Ουκρανία
και θέλω η Ουκρανία να μπορεί να υπερασπιστεί τον εαυτό της, όμως είμαι πεπισμένος ότι στο τέλος αυτό δεν θα γίνει με στρατιωτικά μέσα. Ανέφερε ο πρόεδρος της Γαλλίας, Εμμανουέλ Μακρόν, σε συνέντευξη που παραχώρησε σε γαλλικά μέσα ενημέρωσης. Figaro, France Inter, Journal du Dimanche. Δεν πιστεύω όπως ορισμένοι ότι θα πρέπει να αφανίσουμε πλήρως τη Ρωσία, να της επιτεθούμε στο έδαφος της. Αυτοί οι παρατηρητές θέλουν πάνω απ' όλα να συντρίψουν τη Ρωσία. Αυτή δεν ήταν και δεν θα γίνει ποτέ η θέση της Γαλλίας, είπε ο Μακρόν. Οι παρατηρητές φαίνεται ότι είναι για τον Γάλλο πρόεδρο εκείνοι που κυρίως στην Ανατολική Ευρώπη επέκριναν δρυμύτατα το Μάιο του 2022 τη δήλωσή του ότι δεν θα πρέπει να ταπεινωθεί η Ρωσία. Στην ίδια συνέντευξη, την οποία παραχώρησε προχθές Παρασκευή, μέσα στο αεροπλάνο που τον μετέφερε στο Μόναχο για τη διάσκεψη για την ασφάλεια του Μονάχου, ο Μακρόν επανέλαβε ότι προτιμά μια λύση μέσω διαπραγματεύσεων. Αυτό που χρειάζεται σήμερα η Ουκρανία είναι να διεξάγει μια στρατιωτική επίθεση που θα διασπάσει το ρωσικό μέτωπο ώστε να πυροδοτηθεί η επιστροφή στις διαπραγματεύσεις, είπε στα 3 γαλλικά μέσα. Τι λέμε τόσες μέρες, ότι μπορεί να κάνει σε 2 αντεπιθέσεις, στο βόρειο μέτωπο και στο νότιο, αλλά στο νότιο θα επιδιώξει να διασπάσει το ρωσικό μέτωπο. Ο Μακρόν υποστήριξε επίσης ότι καμία από τις 2 πλευρές δεν μπορεί να υπερισχύσει, ούτε η Ουκρανία ούτε η Ρωσία, γιατί τα αποτελέσματα της επιστράτευσης της Ουκρανίας δεν είναι τόσο σημαντικά όσο προέβλεπε και η ίδια, αλλά και η Ρωσία έχει και αυτή περιορισμένες δυνατότητες. Ο Εμμανουέλ Μακρόν είπε επίσης ότι όλες οι άλλες επιλογές πέραν του Βλαντιμίρ Πούτιν στο σημερινό σύστημα εξουσίας του φαίνονται χειρότερες από τον Ρώσο πρόεδρο, υπενισόμενος τον επικεφαλής του Συμβουλίου Ασφαλείας της Ρωσίας Νικολάη Πατρούσεφ και τον ιδρυτή της μισθοφορικής οργάνωσης Βάγνερ, τον Γεβγένη Πριγκόζιν. Πιστεύουμε πραγματικά ότι μια δημοκρατική λύση θα αναδυθεί από τη ρωσική κοινωνία των πολιτών έπειτα από χρόνια σκληρότητας και εν μέσω πολέμου. Πιστεύουμε κάτι τέτοιο? Το εύχομαι ειλικρινά, αλλά εγώ δεν το πιστεύω. Λοιπόν, επειδή το έχουμε πει πολλές φορές αυτή την εκπομπή και είπαμε, ορισμένοι στοχοποιούν συνεχώς τον Πούτιν και έχουμε πει ότι δεν είναι ζήτημα του Πούτιν ούτε ο πόλεμος, ούτε ό,τι συμβαίνει στα μέτωπα του πολέμου, ούτε η ίδια η Ρωσία. Ότι υπάρχει εκεί ένα σύστημα εξουσίας με μια στρατιά γραφειοκρατών που εποφθαλμιούν. Αν δηλαδή με κάποιο τρόπο δουν ότι αποδυναμώνεται ο Πούτιν, κάποιος θα καθίσει στη θέση του. Και δεν έχουν λειψανδρία οι Ρώσοι. Να, οι υποψήφοι, και θα είναι και χειρότεροι από τον Πούτιν. Τα λέγαμε εδώ, τώρα τα λέει και ο Μακρόν. Δεν ξέρω τώρα τι συμβαίνει, αλλά λέει ακριβώς τα ίδια που είπαμε και δεν το έχουμε καβαλήσει στο καλάμι, ακόμα και παρκαρισμένο το έχουμε, να ξέρετε. Λοιπόν, μετά από αυτά λοιπόν απάντησε η Ζαχάροβα. Είστε ανικτήμητος, απευθυνόμενοι στο Μακρόν, αλλά να θυμάστε τον Ναπολέοντα όταν μιλάτε για αλλαγή εξουσίας στη Ρωσία. Γι' αυτό σας είπα στην αρχή την εκστρατεία του Ναπολέοντα, που αυτή αποτέλεσε την απαρχή τελικά της πτώσης του στο Βατερλό. Η Ρωσία επέπληξε σήμερα τον Εμμανουέλ Μακρόν για τις δηλώσεις του περί ήττας της Ρωσίας, λέγοντας ότι η Μόσχα εξακολουθεί να θυμάται την τύχη του Ναπολέοντα Βοναπάρτη και κατηγορώντας τον Γάλλο πρόεδρο για διγλωσία στη διπλωματία με το Κρεμλίνο. Σου λέει άλλα λες σε εμάς, άλλα λες. Πάντως αυτά που διαβάσαμε και είδαμε στη συνέντευξή του ήταν από τους πιο ήπιους ηγέτες της Δύσης απέναντι στη Ρωσία τώρα, γιατί τέτοια επίθεση στο Μακρόν δεν καταλαβαίνω. Η Γαλλία δεν ξεκίνησε με τον Μακρόν και τα σεβαστά από το κράτος λείψανα του Ναπολέοντα αναπαύονται στο κέντρο του Παρισιού. Η Γαλλία και η Ρωσία πρέπει να το καταλάβουν, δήλωσε η εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών Ζαχάροβα, θέλοντας να πει ότι θυμήσου την τύχη του Ναπολέοντα εσύ που θες να ιτηθούμε. Γενικά ο Μακρόν είναι ανεκτήμητος, πρόσθεσε η εκπρόσωπος, σημειώνοντας ότι τα σχόλια του Γάλλου Προέδρου έδειξαν ότι η Δύση έχει εμπλακεί σε συζητήσεις για αλλαγή εξουσίας στη Ρωσία, την ώρα που ο Μακρόν είχε επανειλημμένως ζητήσει συναντήσεις με τη ρωσική ηγεσία.
τελειώνουμε με τον Μακρόν, πάμε τώρα στις σχέσεις Γαλλίας-Ρωσίας. Ελαφρά τεθωρακισμένα άρματα, άμυχοι 10, θα παραδοθούν από τα τέλη της ερχόμενης εβδομάδας στην Ουκρανία, ανακοίνωσε σήμερα ο Γάλλος Υπουργός Άμυνας Σεμπαστιέν Λεκορνού σε συνέντευξή του στην εφημερίδα Παριζιάν, χωρίς να διευκρινίζει το πόσα άμυχοι 10 θα στείλει η Γαλλία στην Ουκρανία. Οι παραδόσεις των οχημάτων αυτών θα συμπέσουν με την πρώτη επέτειο της εισβολής της Ρωσίας στην Ουκρανία στις 24 Φεβρουαρίου 2022. Στις αρχές Ιανουαρίου, ο Γάλλος Πρόεδρος είχε ανακοινώσει την απόφαση να σταλούν αυτά τα τεθωρακισμένα στο πλαίσιο της αύξησης του εξοπλισμού που παραδίδει το ΝΑΤΟ στην Ουκρανία, έπειτα από πολύμνη διστακτικότητα λόγω του φόβου όθησης της Μόσχας σε κλιμάκωση. Ο Γάλλος Πρόεδρος δεν είχε διευκρινίσει τότε τον αριθμό των τεθωρακισμένων που θα μπορούσαν να σταλούν. Δεν θα πω τον αριθμό για να μην δώσω μια στρατηγική πληροφορία στη Ρωσία. Λογικό, υπογράμμισε ο Υπουργός Άμυνας στη γαλλική εφημερίδα. Αλλά αυτά κάπου θα φορτωθούν, κάπου δορυφόροι θα τα δουν. Σωστά όμως δεν δίνεται ο αριθμός. Ο Υπουργός είπε αντίθετα ότι η εκπαίδευση των Ουκρανών σε αυτό το νέο όπλο πλησιάζει στην ολοκλήρωσή της, εξού και η παράδοση από τα τέλη της ερχόμενης εβδομάδας. Γενικά ο ρυθμός εκπαίδευσης επιταχύνεται τόσο στην εθνική επικράτειά μας, με ειδική εκπαίδευση στους εξοπλισμούς που παραδίδουμε, όσο και στην Πολωνία, με πιο γενική εκπαίδευση για ολόκληρα τάγματα, με το ρυθμό των 600 στρατιωτικών το μήνα αρχής γενομένης το Μάρτιο, είπε ακόμη. Σε ό,τι αφορά ενδεχόμενη παράδοση μαχητικών αεροπλάνων που ζητεί ο Ουκρανός Πρόεδρος, ο Γάλλος Υπουργός Άμυνας υπογραμμίζει ότι δεν είναι ταμπού, αλλά επισημαίνει την πολυπλοκότητα των πρακτικών θεμάτων και των θεμάτων διοικητικής μέριμνας. Ο Γάλλος Υπουργός δεν αποκλείει εξάλλου την εκπαίδευση Ουκρανών πιλότων όπως έκαναν οι Βρετανοί. Να η πληροφορία. Οι Βρετανοί ήδη εκπαιδεύουν πιλότους Ουκρανούς. Τέλος, υπεραμείνθηκε τη θέση της Γαλλίας να διατηρήσει τους διάβλους συζητήσεων με τους Ρώσους για κάθε φορά που αυτό θα ήταν χρήσιμο, απηχώντας τα λόγια του Εμμανουέλ Μακρόν. Αυτός είναι ο ρόλος μιας πρικισμένης δύναμης, όπως η Γαλλία υπογράμμισε, υπενθυμίζοντας ότι ο Ρώσος Πρόεδρος διεξάγει αυτόν τον συμβατικό πόλεμο υπό τη σκιά της πυρηνικής αποτροπής του. Αυτή είναι μία από τις διαφορές που έχουμε από άλλες προηγούμενες συγκρούσεις και μας οδηγεί σε έναν έλεγχο της κλιμάκωσης. Πρέπει δηλαδή να κρατάμε στα χέρια μας τον έλεγχο της κλιμάκωσης, να μην ξεφύγει και πάμε σε χρήση πυρηνικών όπλων. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα μας, που είναι κρίση στις σχέσεις, διπλωματική κρίση στις σχέσεις Ολλανδίας-Ρωσίας. Εκεί λοιπόν πώς ξεκίνησε αυτή η κρίση? Ξεκίνησε με μία προσπάθεια της Ολλανδίας να περιορίσει τη δράση Ρώσων πρακτόρων στο έδαφος της. Αυτό οδήγησε σε αντίμετρα, δηλαδή να φύγουν ορισμένοι Ρώσοι διπλωμάτες. Αυτό οδήγησε σε αντίμετρα, κλείνουν το προξενείο της Πετρούπολης, μειώνουν και τον αριθμό των διπλωματών που υπηρετούν στην Μόσχα και έτσι έχουμε μια ισορροπία μετά από αυτήν τη διπλωματική κρίση. Να πούμε πάντως ότι οι Ρώσοι διαθέτουν ισχυρό δίκτυο συλλογής πληροφοριών στην Ευρώπη. Αυτό είναι ένα δίκτυο το οποίο υπήρχε από την περίοδο της Σοβιετικής Ένωσης. Στη συνέχεια, μετά την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης, ρωσοποιήθηκε αυτό το δίκτυο, ενισχύθηκε στα χρόνια της χαλαρότητας και τώρα είναι από εξαιρετικά δύσκολο έως αδύνατον να ξυλωθούν αυτά τα δίκτυα, τα οποία πάντως σε κάθε περίπτωση ένα μέρος των δικτύων καθοδηγούνται από τις διπλωματικές αρχές και από διπλωμάτες ή από πρόσωπα που έχουν διπλωματική ιδιότητα. Εν πάση περιπτώσει, είναι ένα θέμα αυτή η κρίση Ρωσίας-Ολλανδίας, διπλωματική κρίση, και γι' αυτό το παρουσιάζουμε έτσι επιγραμματικά. Και να πάμε στο επόμενο θέμα μας, που θεωρώ ότι είναι από τα πιο σοβαρά που συμβαίνουν και είναι σε εξέλιξη το τελευταίο διάστημα. Είχαμε πει ότι ξεκινάει η άσκηση Κίνας, Ρωσίας, Νότιας Αφρικής, κοινή αεροναυτική άσκηση σε περιοχή που βρίσκεται κοντά στις ακτές της Νότιας Αφρικής. Τελικώς η άσκηση αυτή είναι η
Μόση 2, έτσι ονομάζεται, χρησιμοποιούν μία λέξη νοτιοαφρικάνικη ντόπια, της γλώσσας δηλαδή των Νοτιοαφρικάνων, διεξάγεται από τις 17 Φεβρουαρίου μέχρι τις 27, 10 μέρες. Έχω δει και τα πλοία που συμμετέχουν και από την Κίνα και από τη Ρωσία και από την Νότια Αφρική. Δεν έχει σημασία τώρα να τα αναφέρουμε εδώ. Πιο πολύ ναυτική είναι η άσκηση. Να αναφέρουμε τι ακριβώς. Πάντως, ενδιαφέρον έχει η περιοχή στην οποία διεξάγεται αυτή η άσκηση. Η περιοχή αυτή είναι δυτικά, νότια-δυτικά της Νότιας Αφρικής, που σημαίνει Ατλαντικός ωκεανός. Μα η Αμερική, για να μην δεχθεί ποτέ επίθεση από τον Ατλαντικό, δημιούργησε με δική της πρωτοβουλία, δημιουργήθηκε το ΝΑΤΟ, το Βορειοατλαντικό Σύνολο, η Βορειοατλαντική Συμμαχία. Τώρα βλέπουμε ότι αναπτύσσουν αυτοί τις δυνάμεις τους στην άσκηση Μόση 2 σε περιοχή που βρίσκεται δυτικά των ακτών της Νότιας Αφρικής και στην περιοχή του Ατλαντικού. Είναι ένα μήνυμα αυτό, ότι είμαστε εδώ. Φυσικά δηλώνουν, είδα τις δηλώσεις που έκαναν και οι Κινέζοι, πιο πολλοί οι Κινέζοι έκαναν δηλώσεις για το θέμα. Είπαν ότι εμείς για την ασφάλεια των θαλασσίων οδών το κάνουμε. Ειδικά η Κίνα είπε, εμείς διατηρούμε το δικαίωμα ως ανεξάρτητο κράτος με άλλα κράτη να κάνουμε ασκήσεις οι οποίες δεν έχουν κανένα επιθετικό χαρακτήρα. Είναι τα σενάρια της άσκησης, δεν έχουν σχέση με επίθεση σε κάποια χώρα. Είναι ένα μήνυμα πάντως, και κυρίως η συμμετοχή της Νότιας Αφρικής, η οποία ήταν ο πυλώνας της Δύσης στην Αφρική, η οποία ιδιαίτερα μετά τη συμμετοχή της στους BRICS άρχισε η αποσκύρτησή της από το δυτικό στρατόπεδο, ας πούμε, και επειδή ομολογώ δεν γνώριζα τι είναι αυτό το BRICS, τώρα αυτές τις μέρες κάθισα και διάβασα, ναι, νομίζω ότι εάν δεν γίνει κάτι άλλο, αν συνεχιστεί δηλαδή αυτή η δημιουργία μετώπων, δηλαδή αν η Δύση στρέφεται εναντίον αυτών των χωρών, αυτές οι χώρες εκ των πραγμάτων θα συσσωματωθούν μέσω του BRICS. Μάλιστα λένε ότι και για κοινό νόμισμα, εγώ δεν το θεωρώ εύκολο, αλλά κάτι θα γίνεται, και νομίζω ότι σε αυτήν την κατάσταση, αν προσθεθεί και το Ιράν και η Αργεντινή και ποια άλλη χώρα, τότε δημιουργείται ένας ισχυρότατος πόλος, ένας δεύτερος ισχυρός πόλος απέναντι στον πόλο των ΗΠΑ της Αμερικής, που έχει συστρατεύσει γύρω της την Δύση. Να πούμε ότι αυτή η άσκηση έγινε ξανά το 2019, ήταν η Μόση 1 τότε, τώρα είναι η Μόση 2, πάλι με τις ίδιες χώρες, τότε δεν υπήρχε και εκπομπή να δώσουμε στοιχεία για αυτήν. Πάντως οι Ρώσοι θα δοκιμάσουν και έναν πύραυλο, δεν ξέρω, τον υπερηχητικό πύραυλο Ζιρκόν, που φέρει ένα από τα πλοία που συμμετέχουν στην άσκηση. Επίσης, ένα από τα πλοία που βρίσκονται στην περιοχή της Κίνας φέρει το αντιπυραυλικό σύστημα Nanning, το οποίο και θα επιδειχθεί στην άσκηση, στην έκθεση, ή μάλλον στο λιμάνι του Ντουμπάι, επ' ευκαιρία της έκθεσης που γίνεται μια έκθεση αμυντικών συστημάτων στο Ντουμπάι αυτές τις μέρες. Νομίζω ότι αρχίζει αύριο ή ξεκίνησε σήμερα, δεν ξέρω αν συμμετέχει η Ελλάδα. Είχαμε μια πρόσκληση να πάμε εκεί, αλλά δυστυχώς οι υποχρεώσεις δεν μας επέτρεψαν να δώσουμε το παρόν. Αυτά λοιπόν για την εξαιρετική σημασία, κατά την άποψή μας, άσκηση Κίνας, Ρωσίας και Νότιας Αφρικής, και κυρίως για την αποσκύρτηση της Νότιας Αφρικής από το στρατόπεδο της Δύσης. Το επόμενο θέμα μας είναι αυτό που προανέφερα. Είδα 2-3 άρθρα, μεγάλα άρθρα, που αφορούν την επίσκεψη του Ραϊσί, του Προέδρου του Ιράν στην Κίνα, και τις συμφωνίες που υπογράφηκαν. Θεωρούν λοιπόν ότι αυτή η επίσκεψη, νομίζω ότι ήταν και τριήμερη επίσκεψη,
ότι είναι σημαντική και ότι αν αυτές οι συμφωνίες τελικά προχωρήσουν, έδειξε ενδιαφέρον η Κίνα να εισάγει ή να κάνει συμπαραγωγή τα μη επανδρομένα αεροσκάφη του Ιράν. Έχει κάνει τεράστια πρόοδο το Ιράν και δεν περιμέναμε τον πόλεμο στην Ρωσία. Ξέρουμε ότι το Ιράν είναι αυτό που παρήχε σε αντάρτες, παρακαλώ, όχι σε κράτος, στους Χούθι στην Ιεμένη, που παρήχε τέτοιες δυνατότητες, τέτοια μη επανδρομένα αεροσκάφη, με τα οποία έκαναν επιθέσεις σε απόσταση 500 και 600 χιλιόμετρων. Αυτή είναι πύραυλοι, είναι στην ουσία. Είναι πυραυλικά συστήματα. Και έκαναν στην Αράμκο, στις εγκαταστάσεις της Αράμκο, και αυτές η πυραυλική απειλή ήταν που έκανε τη Σαουδική Αραβία να ζητήσει από την Ελλάδα την πυροβολαρχία των Patriot που έχουμε στείλει εκεί, με προσωπικό φυσικά, και ως αντάλλαγμα θα πάρουμε τον εξυγχρονισμό των Patriot στο τελευταίο εξυγχρονισμό που έχουν, το τελευταίο τύπο, τέλος πάντων, εξυγχρονισμένο τύπο που έχουν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Κίνα και Ιράν, λοιπόν, εάν τελικώς τελεσφορήσουν οι προσπάθειες των 5 να βάλουν, διότι και αυτό συζητήθηκε στο Πεκίνο, να βάλουν και το Ιράν στους BRICS, τότε θα είναι μια πολύ σοβαρή εξέλιξη που θα οδηγήσει και στην αλλαγή των ισορροπιών στην περιοχή. Το Ιράν δεν θα είναι μόνο του σε περίπτωση που δεχθεί μια επίθεση από το Ισραήλ για να ανακοπεί το πυρηνικό του πρόγραμμα, που μπορεί να οδηγήσει μέχρι και την απόκτηση πυρηνικού όπλου. Σημαντική εξέλιξη. Και να πάμε τώρα, πάλι εξαιρετική σημασία θέμα, είναι είχαμε συνάντηση στη διάσκεψη του Μονάχου, είχαμε μια πολύ σημαντική συνάντηση μεταξύ του Υπουργού Εξωτερικών των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, του κυρίου Μπλίνκεν, και του Υπουργού Εξωτερικών, έχει άλλο τίτλο γιατί εκεί είναι Κομμουνιστικό Κόμμα, του Υπεύθυνου Εξωτερικών Υποθέσεων του Κομμουνιστικού Κόμματος της Λαϊκής Δημοκρατίας της Κίνας στο Μόναχο. Εκεί λοιπόν, από ό,τι διαβάζω, την ίδια τη δήλωση του Μπλίνκεν, τέθηκε το θέμα του μπαλονιού και η απάντηση του Κινέζου ήταν σκληρή, από ό,τι λέει και ο ίδιος ο Μπλίνκεν, για το ζήτημα αυτό. Δεν συγχωρούν οι Κινέζοι την κατάρριψή του, εν πάση περιπτώσει, και εξέφρασε τους φόβους μετά τη συνάντηση ο Μπλίνκεν να δώσει οπλικά συστήματα και πυρομαχικά η Κίνα στη Ρωσία. Και μετά από αυτή τη δήλωση που έκανε, είχαμε απάντηση, άμεση απάντηση της Κίνας. Έχει ενδιαφέρον να διαβάσουμε, γιατί εδώ έχουν σημασία και οι λέξεις που χρησιμοποιούνται. Οι εκβιασμοί των ΗΠΑ δεν θα καθορίζουν τις σχέσεις μας με τη Ρωσία. Να αποκηρυχθεί η ανεξαρτησία της Ταϊβάν. Σκληρή απάντηση της κινέζικης διπλωματίας στις παρενέσεις των ΗΠΑ για απομόνωση της Ρωσίας από την Κίνα. Κόλαφος είναι η απάντηση της Κίνας στους φόβους που εξέφρασε ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών Άντονι Μπλίνκεν σε εφόλης της ύλης συνέντευξη που έδωσε στο NBC σήμερα Κυριακή 19 Φεβρουαρίου του 2023. Οι ΗΠΑ φοβούνται ότι η Κίνα σχεδιάζει να δώσει στη Ρωσία θανατηφόρα όπλα, είπε επιλέξει, κάνοντας μάλιστα γνωστό πως μετέφερε την ανησυχία του αυτή στη συνάντηση που είχε στο Μόναχο με τον επικεφαλής του Κεντρικού Γραφείου Εξωτερικών Υποθέσεων του Κομμουνιστικού Κόμματος της χώρας, Wang Yi. Η Κίνα απαντά σε αυτές τις διπλωματικές παρενέσεις ξεκάθαρα ότι δεν θα δεχθεί ποτέ τις πιέσεις και τις απειλές της Ουάσιγκτον στις ρωσοκινεζικές σχέσεις, επισήμανε ο Wang Yi. Δεν θα δεχθούμε ποτέ καθοδήγηση των ΗΠΑ, ακόμα και απειλές για άσκηση πίεσης στις ρωσοκινεζικές σχέσεις, ανέφερε σε ανακοίνωσή του την Κυριακή 19 Φεβρουαρίου 2023 το Κινεζικό Υπουργείο Εξωτερικών. Ο μόνιμος αντιπρόσωπος της Λαϊκής Δημοκρατίας της Κίνας χαρακτήρισε επίσης ανεύθυνες τις δηλώσεις του Γενικού Γραμματέα του ΝΑΤΟ Τζένς Στόλτεμπεργκ για την περιοχή Ασίας Ειρηνικού. Ο Wang Yi τόνισε σχετικά ότι οι ρωσοκινεζικές σχέσεις συνολικής
και η συνολική εταιρική σχέση και η στρατηγική αλληλεπίδραση βασίζονται στις αρχές της μη ευθυγράμμισης με τις πολιτικές τρίτων μερών, της μη αντιπαράθεσης και της μη στόχευσης τρίτων μερών και αποτελούν εσωτερικό ζήτημα στο πλαίσιο άσκησης της κυριαρχίας των δύο ανεξαρτήτων κρατών. Έτσι τους λένε, μην ανακατεύεστε, τι κάναμε εμείς με τη Ρωσία, δεν στρεφόμαστε σε τρίτα κράτη, μη στόχευσης τρίτων μερών. Ο Κινέζος διπλωμάτης σημείωσε επίσης ότι στο ουκρανικό ζήτημα η Κίνα έπαιζε πάντα επικοδομητικό ρόλο, υποστήριζε την προώθηση της ειρήνης και τις διαπραγματεύσεις. Οι Ηνωμένες Πολιτείες ως μεγάλη δύναμη θα πρέπει να προωθήσουν μια πολιτική λύση στην κρίση αντί να ρίχνουν λάδι στη φωτιά και να επιχειρούν να εκμεταλλευτούν την ευκαιρία, δήλωσε Wang Yi. Εδώ είναι, τους θεωρεί δηλαδή ως υπεύθυνους για τον πόλεμο. Αυτή είναι η σκληρή δήλωση. Είναι απαραίτητο να αντιταχθούμε αποφασιστικά στην ανεξαρτησία της Ταϊβάν προκειμένου να διατηρηθεί η σταθερότητα στα στενά της Ταϊβάν, δήλωσε ο Wang Yi κατά τη διάρκεια συνάντησης με τον Υπουργό Εξωτερικών των ΗΠΑ Άντονι Μπλίνκεν στο Μόναχο. Για να διατηρηθεί η σταθερότητα στα στενά της Ταϊβάν, είναι απαραίτητο να αντιταχθούμε αποφασιστικά στην ανεξαρτησία της Ταϊβάν και να τηρήσουμε ειλικρινά την αρχή της μιας Κίνας, δήλωσε ο Wang Yi στον επίσημο ιστότοπο του Κινεζικού Υπουργείου Εξωτερικών. Ο Wang Yi τόνισε ότι η Ουάσιγκτον θα πρέπει να σεβαστεί τα ιστορικά δεδομένα και επίσης να τηρήσει τις πολιτικές της δεσμεύσεις και να τηρήσει τη δέσμευση που έδωσε στην Κίνα ότι οι ΗΠΑ δεν υποστηρίζουν την ανεξαρτησία της Ταϊβάν. Η κατάσταση γύρω από την Ταϊβάν κλιμακώθηκε όταν το καλοκαίρι την επισκέφθηκε η Νάνση Πελόζη, τότε πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων. Η Κίνα, που θεωρεί το νησί ότι είναι μία από τις κινέζικες επαρχίες, καταδίκασε τότε την επίσκεψη της Πελόζη, βλέποντας σε αυτή την κίνηση την υποστήριξη των ΗΠΑ της αυτονομίας της Ταϊβάν και πραγματοποίησε στρατιωτικές ασκήσεις μεγάλης κλίμακας μετά την επίσκεψη. Επίσης, οι σχέσεις μεταξύ της κεντρικής κυβέρνησης της Λαϊκής Δημοκρατίας της Κίνας και της νησιώτικης επαρχίας της διακόπηκαν το 1949, όταν οι δυνάμεις του τότε Εθνικιστικού Κόμματος, με ηττημένες σε έναν εμφύλιο πόλεμο με το Κομμουνιστικό Κόμμα της Κίνας, μεταφέρθηκαν στην Ταϊβάν. Οι επιχειρηματικές και ανεπίσημες επαφές μεταξύ του νησιού και της υπηρετικής Κίνας αποκαταστάθηκαν στα τέλη της δεκαετίας του 80. Από τις αρχές της δεκαετίας του 1990, τα μέρη άρχισαν να έρχονται σε επαφή μέσω μη κυβερνητικών οργανώσεων, της Ένωσης Πεκίνου για την ανάπτυξη των σχέσεων κατά μήκος του στενού της Ταϊβάν και του Cross Strait Exchange Foundation. Από το Banking News η αναφορά, νομίζω ότι η Κίνα σκληραίνει τη στάση της απέναντι στις ΗΠΑ. Δεν ξέρω πώς θα το διαχειριστούν αυτό οι ΗΠΑ. Πάμε λοιπόν στο επόμενο θέμα, που είναι η Συρία. Το Ισραήλ πραγματοποίησε μία επίθεση στην Συρία, αεροπορική επίθεση, βομβαρδισμό, και είχαμε 5 νεκρούς και αρκετούς τραυματίες. Την επίθεση καταδίκασε η Ρωσία, η Ζαχάροβα έκανε μια δήλωση και αυτή η καταδίκη έχει τη σημασία της, γιατί η Ρωσία είναι γνωστόν ότι διατηρεί καλές σχέσεις ο Πούτιν με τον Νετανιάχου. Συνήθως δεν καταδικάζει, πιθανότατα ήταν σοβαρή η επίθεση αυτή και γι' αυτό έγινε η καταδίκη. Τώρα, όσον αφορά τον σεισμό στη Συρία, 8,8 εκατομμύρια σεισμόπληκτοι με βάση τον ΟΗΕ βρίσκονται στη Συρία. Ποιο είναι το πρόβλημα? Ότι οι περισσότεροι βρίσκονται σε περιοχές που δεν ελέγχει το Συριακό κράτος. Ελέγχει φυσικά την περιοχή του Χαλεπίου, που ήταν η βιομηχανική καρδιά της Συρίας και την οποία την κατέστρεψε η Τουρκία. Η Τουρκία ήταν μαζί με τους τζιχαντιστές και τους τρομοκράτες, τους Ισλαμιστές τρομοκράτες που είχαν καταλάβει το Χαλέπι, και τότε οι Τούρκοι μετέφεραν βιομηχανικό εξοπλισμό από τη βιομηχανική περιοχή του Χαλεπίου αξίας 20 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Έτσι, για να ξέρουμε ποιος είναι ο Ερντογάν τα έκανε αυτά, και ποιος είναι ο Άσαντ. Δεν είπαμε ότι είναι η λευκή περιστερά ο Άσαντ, είναι ένα σκληρό
απολυταρχικό καταπιεστικό καθεστώς, αλλά σε σχέση με την Τουρκία είναι παράδεισος για χριστιανούς, Αρμένιους, Κούρδους, Ιεζιντίδες, Ασσύριους, παράδεισος σε σχέση με την Τουρκία που ακολουθεί πολιτικές γενοκτονίας. Ποιο είναι το πρόβλημα λοιπόν? Έχω δει αρκετά βιντεάκια, το είπαμε και χθες νομίζω. Πηγαίνει ανθρωπιστική βοήθεια από ανθρώπους του ΟΗΕ και την κλέβουν, δεν φτάνει ποτέ στα χέρια των Κούρδων που έχουν απομείνει. Η περιοχή που έχει πληγεί είναι το Αφρίν. Το κατεχόμενο Αφρίν από την Τουρκία και από τζιχαντιστές. Εκεί λοιπόν κλέβουν οι τζιχαντιστές την βοήθεια και την πουλάνε. Και μένουν οι άνθρωποι που έχουν χάσει τα σπίτια τους, έχουν χάσει τους δικούς τους, μένουν και χωρίς ανθρωπιστική βοήθεια, χωρίς φαρμακευτική περίθαλψη. Είναι ένα τεράστιο ζήτημα, ελπίζω να λυθεί. Διαβάζω ότι ένα πλοίο ελληνικό με ελληνική βοήθεια σπέβδει προς τη Λατάκια, δεν έχω άλλες πληροφορίες. Έστω και αργά, καλώς κάνει η Ελλάδα και στέλνει βοήθεια. Υπήρχαν προβλήματα που έχουν να κάνουν και με την επιβολή του εμπάργου, αλλά και με τη δυσκολία και της Συρίας να δεχθεί της κυβέρνησης της Δαμασκού. Εν πάση περιπτώσει, ελπίζουμε η ελληνική βοήθεια να φτάσει εκεί, να επουλώσουμε τις πληγές έστω και με 10 τόσες μέρες μετά τον σεισμό των ανθρώπων, όπως κάναμε και στην Τουρκία. Στην Τουρκία στέλνουμε 140 τόνους, είδα πριν από λίγο στέλνουμε. Ελπίζω λοιπόν να πάει και στην Συρία. Πάντως, επαναλαμβάνω, στην Συρία το πρόβλημα είναι τεράστιο λόγω της πολιτικής της Τουρκίας να εισβάλλει στη Συρία, να έχει κατεχόμενες περιοχές από τον τουρκικό στρατό και από ομάδες τζιχαντιστών, τρομοκράτες δηλαδή, και να πούμε επίσης ότι είχαμε νέα επίθεση της Τουρκίας τώρα εν μέσω σεισμού, νέα επίθεση στην περιοχή της Ροζάβας στο Κομπάνι, και νομίζω ότι είχε πάλι ένα νεκρό, πάλι με μη επανδρομένο αεροσκάφος. Είπαμε, ο λύκος κι αν γέρασε και αν άλλαξε πώς λέγεται η τέτοια, δεν άλλαξε την νοοτροπία, το ίδιο παραμένει. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, πάμε στην Τουρκία. Τώρα που μιλάμε, πιθανόν σήμερα να γίνει, δεν ξέρω αν γίνει σήμερα ή αύριο. Είδα πάντως ότι ο Ερντογάν με τον Μπαξελή μαζί, χεράκι τα δύο αθώα αυτά παιδάκια, θα μεταβούν μετά από 10 τόσες μέρες, θα μεταβούν στις σεισμόπληκτες περιοχές μαζί. Ο Ερντογάν είχε κάνει μια βόλτα και πιο πριν, τώρα θα πάνε μαζί οι δύο εταίροι που σκέφτονται να ζητήσουν την ψήφο των Τούρκων πολιτών στις εκλογές που από ό,τι διαβάζω θα γίνουν. Δηλαδή εργάζεται το ΑΚΠ για να γίνουν είτε 14 Μαΐου είτε 18 Ιουνίου. Δεν τους βγαίνει το σενάριο να πάνε τις εκλογές ένα χρόνο μετά. Πιθανότητα ο Ερντογάν θα πουλήσει υποσχέσεις. Θα μου πείτε γιατί οι δικοί μας δεν πουλάνε. Αλήθεια. Κάνω μια παρένθεση. Ειδικά εσείς που ζείτε στο εξωτερικό, στις χώρες της Ευρώπης, αφήστε την Αμερική, είναι άλλη ιστορία. Εκεί πέρα υπάρχουν άλλες διαδικασίες για τις εκλογές. Εκεί υπάρχουν οι προκριματικές, μπορεί ο οποιοσδήποτε να δηλώσει υποψήφιος πρόεδρος των ΗΠΑ. Δεν περιμένει από κανένα κόμμα και από κανένα κογκλάβιο να του εγκρίνουν την υποψηφιότητα. Και αν έχει τα κότσια ή και τους μηχανισμούς ή και τα λεφτά, αν πείθει κόσμο, μπορεί να γίνει και πρόεδρος της Δημοκρατίας, όπως έγινε ο Τραμπ, από το πουθενά. Στην Ευρώπη λοιπόν, προεκλογικά, αρχίζει είτε η κυβέρνηση να μοιράζει δώρα ή η αντιπολίτευση να λέει εγώ θα σας λύσω τα προβλήματα που και εγώ η ίδια σας τα δημιούργησα. Υπάρχει τέτοιο πράγμα και δεν τρέπονται που τα κάνουν αυτά προεκλογικά. Είναι χώρα λοιπόν να μοιράζουμε, να βγάζουμε από την τσέπη πιανού του λαού δηλαδή και να μοιράζουμε και τέλος πάντων. Ο Ερντογάν θα παίξει με αυτό, είπε θα δώσω, θα κάνω, θα ράνω, και πιθανότατα τον έπεισαν ότι τον συμφέρει 14 Μαΐου τελικά, για να μην τα προβλήματα που ξεκίνησαν με το σεισμό θα απλωθούν στην κοινωνία και πιθανόν μετά από 7-8 μήνες, 10 μήνες να είναι χειρότερη κατάσταση από ό,τι τώρα. Διάβασα λοιπόν σήμερα ότι έκανε και παράπονα εναντίον του Μπουλέν Ταρίντς, ο οποίος προχθές είπε οι εκλογές δεν μπορούν να γίνουν στις 14 Μαΐου ούτε στις 18 Ιουνίου. Τον επέπληξαν και είδα τις διαρροές στον τουρκικό τύπο από κύκλους του ΑΚΠ, του Κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης. Άρα πάμε για 14 με 18 Μαΐου. Τώρα, υπάρχουν καταγγελίες από τους Κούρδους ότι
δίνουν οδηγίες τα συνεργεία του κράτους που βρίσκονται στις σεισμόπληκτες περιοχές να φύγουν οι Κούρδοι από την περιοχή τους, από τον Διαρμπακύρ συγκεκριμένα, από την Άμυδα τη Βυζαντινή, Αμέτ το λένε οι Κούρδοι, να φύγουν από το Αμέτ, από τον Διαρμπακύρ και να εγκατασταθούν είτε στην Ατάλεια είτε στα Μούγλα. Μούγλα είναι Μαρμαρίδα απέναντι από τη Ρόδα, αυτή ο νομός, τα βυζαντινά Μόβολα, τώρα τα λένε Μούγλα. Και καταγγέλνουν οι Κούρδοι ότι αυτό είναι μια απόπειρα δημογραφικής αλλίωσης, να τους διώξουν από τον τόπο τους, γιατί ο Κούρδος στη Μούγλα είτε στην Ατάλεια δεν είναι πρόβλημα, στο Κουρδιστάν είναι πρόβλημα, θέλουν να τους διώξουν από εκεί. Και μια που φτάσαμε και σε αυτό, να πούμε ότι, ξέρετε, δεκαετία του 60, το 1960, είχε κυκλοφορήσει ένας χάρτης από τον Αρπασλάν Τουρκές. Ο Αρπασλάν Τουρκές ήταν τότε αντισυνταγματάρχης, αν δεν κάνω λάθος. Ήταν το βαθύ κράτος που έκανε το πραξικόπημα του 60, που κρέμασαν τον Μεντερές. Ο Αρπασλάν Τουρκές λοιπόν είναι ο άνθρωπος που δημιούργησε το βαθύ κράτος στην Τουρκία και το εθνικιστικό κίνημα των Γκριζολίκων. Αυτή την παρακρατική, παραστρατιωτική συμμορία. Τότε λοιπόν είχε κυκλοφορήσει ένας χάρτης από τον Αρπασλάν Τουρκές, ο οποίος παρουσίαζε τις περιοχές στο νομό Τραπεζούντας που κατοικούνται από ελληνόφωνους ως εθνική απειλή για την Τουρκία και τους είχε με κόκκινο χρώμα για καθάρισμα. Δεν επιχείρησε να τους σκοτώσουν, έκαναν άλλο πράγμα. Άρχισαν την υποχρεωτική μετεγκατάσταση πληθυσμών από τα ελληνόφωνα χωριά της Τραπεζούντας, τους λέμε ελληνόφωνους, η σωστή ορολογία είναι Έλληνες μουσουλμάνοι. Είναι Έλληνες του Πόντου που παρέμειναν εκεί, διότι είχαν εξισλαμιστεί από το 16ο-17ο αιώνα και όταν έγινε η ανταλλαγή των πληθυσμών, ανταλλάχτηκαν οι χριστιανοί, δεν ανταλλάχτηκαν οι μουσουλμάνοι, έμειναν εκεί. Κράτησαν τη γλώσσα τους, την κρατούν μέχρι τώρα, τα έχω επισκεφτεί σχεδόν όλα αυτά τα χωριά. Τότε λοιπόν τι έκαναν? Επειδή το θεωρούσαν απειλή, οι χάρτες υπάρχουν αυτοί που σας λέω, πήραν εκατοντάδες χιλιάδες οικογένειες και τις σκόρπισαν στους νομούς. Προσέξτε, Βαν, στα σύνορα με την Περσία, τρέχα γύρευε. Γνώρισα από εκεί ανθρώπους που μετά από τόσες δεκαετίες συνέχισαν να μιλάνε ποντιακά, ελληνικά. Λοιπόν, στο Βαν, στο Ερζινγκιάν, στην Τσανάκαλε, στα Δαρδανέλια δηλαδή, στην Ύβρο. Έχει ανθρώπους που μιλάνε ποντιακά, ακόμα και τώρα. Στη Μάνισσα, στη Μαγνησία, που είναι δίπλα στη Σμύρνη. Και σε άλλες περιοχές και στην Αντιόχεια. Στην Αντιόχεια λοιπόν αναφέρονται δεκάδες νεκροί ελληνόφωνοι. Μάλιστα γνώρισα και ανθρώπους που ήρθαν από την Αντιόχεια στην Ελλάδα που μιλάνε ακόμα ποντιακά. Πήγαν εκεί δηλαδή και διατήρησαν τη γλώσσα τους και στην Προύσα. Αυτή λοιπόν μία εφημερίδα κατάγονται από την περιοχή Τσάικαρα Τραπεζούντας, επαρχία Τσάικαρα, που είναι η παραφθορά της λέξης κατοχώριον. Ήταν η εμπορική και διοικητική έδρα των ελληνικών χωριών σε αυτή την ορεινή περιοχή. Διάβασα σε μια εφημερίδα λοιπόν ότι 29 ελληνόφωνοι, Έλληνες μουσουλμάνοι, που από αυτούς που εγκαταστάθηκαν στο νομό της Αντιόχειας πέθαναν στο σεισμό, έχασαν τη ζωή τους και είχε μάλιστα και τα ονόματά τους. Μίλησα με κάποιον, πήρα ένα τηλέφωνο και μου λέει δεν είναι μόνο αυτοί, λέει, είναι και άλλοι, πολλοί. Αυτοί είναι από μια συγκεκριμένη περιοχή που ήταν εκεί στην Αντιόχεια. Υπάρχουν και σε άλλους νομούς, είναι πολλοί ελληνόφωνοι που έχουν, Έλληνες μουσουλμάνοι που έχουν χάσει τη ζωή τους σε αυτόν τον πόλεμο. Παρεμπιπτόντως λοιπόν, μιλώντας με έναν από μια περιοχή εκεί τέλος πάντων, του ανέφερα το γεγονός ότι ένας Έλληνας εφοπλιστής έδωσε για τους σεισμόπληκτους 1 εκατομμύριο ευρώ. Το έδωσε στην Τουρκία. Και του είπα ότι μπράβο, λέω, ο Ερντογάν και ο Τσαβούσογλου το δέχτηκαν και τον ευχαρίστησαν. Λέει δεν το δέχτηκαν για να τον ευχαριστήσουν, λέει γιατί το έκαναν? Για να του πάρουν τα λεφτά αυτοί, λέει. Μα λέω πώς το λες αυτό? Μου είπε δεν πρόκειται να δώσω ούτε μία λίρα στο κράτος, διότι είναι κλέφτες. Αν είχα τη δυνατότητα να δώσω απευθείας σε ανθρώπους που έχουν πληγεί,
θα το έκανα. Εγώ δεν πρόκειται να δώσω σε αυτούς, είναι κλέφτες. Είπε πολλά για τον Ερντογάν και μου είπε και κάτι άλλο που μοιάζει με ανθρώπους εδώ. Έχω κλείσει τις τηλεοράσεις, δεν ακούω τηλεοράσεις, δεν αντέχω να τους ακούω. Κάτι μου θυμίζει αυτό, έτσι. Λοιπόν, αυτά ήθελα να σας τα πω, είναι πληροφορίες που έρχονται ανεπεξέργαστες από την τουρκική κοινωνία και δεν είναι σκόπιμες, επαναλαμβάνω, στην τύχη. Το ανέφερα, δεν ήθελα δηλαδή να πάρω πληροφορίες, είπα ότι ήθελα να δω πώς αντιμετωπίζουν την στάση των Ελλήνων απέναντι στο σεισμό. Όλοι έχουν φυσικά, ένας που ταξίδευε από την Κωνσταντινούπολη χθες εδώ να έρθει, μου είπε ότι χειροκροτούσε το όλο το αεροδρόμιο, την ΕΜΑΚ Θεσσαλονίκης, είχε και γυναίκες και πόντιες μάλιστα λέει, και έκλαιγαν ορισμένες από τη συγκίνησή τους γιατί τους χειροκροτούσε όλος ο κόσμος. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε και για της Τουρκίας. Τώρα για πόσοι σκοτώθηκαν δεν θέλω να το λέω αυτό, είναι μακάβριο. Πάμε στο σοβαρό θέμα τώρα. Ναι, το σοβαρό θέμα που είναι η επίσκεψη Μπλίνκεν. Πάμε. Λοιπόν. Ακούστε, ο Μπλίνκεν δεν ταξίδεψε, δεν πήγε σε τουρκικό αεροδρόμιο, εννοώ επίσημο αεροδρόμιο διεθνών πτήσεων, κατέβηκε στο Ινζερλίκ, στη βάση του Ινζερλίκ, στην αμερικανική βάση του Ινζερλίκ, όπου τον υποδέχθηκε ο κύριος Φλεκ, πώς τον είπαμε, μισό λεπτό λίγο να δούμε, ο κύριος Φλέικ, ναι, Τζεφ Φλέικ, είναι ο πρέσβης των ΗΠΑ της Αμερικής στην Τουρκία, αυτόν που έβριζε προχτές ο Σοηλού και είπε πάρε τα βρώμικα χέρια σου από την Τουρκία. Ήταν εκεί ο άνθρωπος, είδα ότι με χαρά υποδέχθηκε τον Μπλίνκεν. Θεωρώ ότι το γεγονός ότι ο Μπλίνκεν κατέβηκε στο Ινζερλίκ, ότι θα μείνει το βράδυ στο Ινζερλίκ και αύριο θα πάει στην Άγκυρα, θα κάνει τις επαφές που θα κάνει, θα δει, θα έχει συνομιλίες και με τον Τσαβούσογλου και με τον Ερντογάν και μετά θα έρθει στην Ελλάδα. Θεωρώ λοιπόν το γεγονός ότι κατέβηκε στο Ινζερλίκ και ότι θα μείνει στο Ινζερλίκ το βράδυ εκεί στη βάση των Αμερικανών, ότι έχει τη σημειολογία της. Θέλει να δώσει μηνύματα. Πήγε ο Τσαβούσογλου εκεί, τον βρήκε, ανέβηκαν σε ένα ελικόπτερο, έκαναν βόλτα πάνω από τις σεισμόπληκτες περιοχές του νομού Αντιόχειας και αυτή, και ο Μπλίνκεν επιστρέφοντας έκανε δηλώσεις, είπε ότι μέχρι στιγμής δώσαμε, αυτό δεν το είπε, το διάβασα, $85 εκατομμύρια υπάρχουν νομίζω 200 άτομα Αμερικανοί που μοιράζουν τη βοήθεια, και είπε θα δώσουμε επιπλέον άλλα $100 εκατομμύρια για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τους ανθρώπους που έχουν πληγεί από το σεισμό. Και έχω διαβάσει, είπαν, ξέρετε ποιος, έτσι, ο δικός μας, ο Μάικ Ρούμπιν, μη δίνετε σε Τούρκους λεφτά, αγοράστε εσείς τη βοήθεια και δώστε την απευθείας εσείς ισότιμα και ισόποσα σε όλους όσους έχουν ανάγκη. Κούρδοι, Αλεβίτες, δήμοι που δεν έχουν εκλεγεί από το ΑΚΕΠΕ, από το Κόμμα Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης, γιατί αυτές τις διακρίσεις κάνει ακόμα και σήμερα η Τουρκία, διότι εκλογές. Λοιπόν, αυτά τώρα. Διαβάζω ότι στις 2 Μαρτίου η Σουηδία ψηφίζει νέο αντιτρομοκρατικό νόμο, ο οποίος γίνεται πιο αυστηρός στην χορήγηση ασύλου, αλλά δεν έχει αναδρομική ισχύ. Δηλαδή από τούδε και στο εξής υπόσχεται η Σουηδία ότι θα είναι πιο αυστηρή απέναντι στους Κούρδους, είτε από αυτούς που κατοικούν στην Σουηδία, είτε σε αυτούς που ζητούν πολιτικό άσυλο. Αυτό πιθανότατα είναι μία κίνηση της Σουηδίας που θα διευκολύνει την Τουρκία να κάνει ότι δεν θυμάται τα παλιά και να πει ναι στην είσοδο Σουηδίας και Φινλανδίας μαζί στο ΝΑΤΟ, και αυτό να γίνει μάλιστα σε τέτοιο χρόνο, τόσο ώστε στη Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ τον Ιούνιο να γίνουν αυτές οι 2 χώρες να τις κάνουν δεκτές ως μέλη του ΝΑΤΟ. Φαίνεται ότι εκεί θα επικεντρώσει ο Μπλίνκεν αύριο στην επίσκεψή του στην Άγκυρα. Βασικά στο θέμα της Φινλανδίας και της Σουηδίας, θα τεθούν και άλλα ζητήματα. Υπάρχουν φόβοι ότι οι Τούρκοι θα θέσουν και θέματα που αφορούν τα ελληνοτουρκικά. Εκεί πιστεύω ότι θα είναι έτοιμη η ελληνική πλευρά να αντιμετωπίσει τα ενδεχόμενα. Πάντως, να υπενθυμίσω ότι ο Τσαβούσογλου
Είπαμε, δεν αλλάζουν οι άνθρωποι. Είπε, μα η Ελλάδα δεν κάνει, λέει, τολμηρά βήματα γιατί έχει προεκλογική εκστρατεία και φοβάται τις αντιδράσεις του κόσμου. Στην Τουρκία δεν υπάρχουν αντιδράσεις της κοινής γνώμης, άρα εμείς, λέει, μπορούμε να κάνουμε βήματα. Μα πώς να υπάρχουν αντιδράσεις που μόνο διεκδικείς? Και εμείς έχουμε μόνο να χάσουμε, δηλαδή να μην αντιδρούν οι Έλληνες. Μας την είπε πάλι ο Τσαβούσογλου, δεν ξέρω αν έχουν αυτιά να ακούσουν αυτοί οι οποίοι παίρνουν αποφάσεις, στέλνουν τον Τσαβούσογλου εκεί να εξευτελίζεται, διότι σκεφτείτε τώρα στην επόμενη κρίση, όταν θα βγαίνουν φωτογραφίες με τις αγκαλιές. Τι θα πούμε? Και να πω και κάτι άλλο. Ο καθένας από εμάς ας μπει στη θέση ενός Έλληνα της Κύπρου, ο οποίος κάθεται και βλέπει το σπίτι του, καταρχάς τον πενταδάκτυλο κάθε μέρα βεβηλωμένο με αυτή τη σημαία και το σπίτι του υποκατοχή. Και αντί η Ελλάδα να είναι ο βασικός υποστηρικτής στο αίτημα της απελευθέρωσης και της επανόδου των ανθρώπων στα σπίτια τους, η Ελλάδα να αγκαλιάζεται με τον δολοφόνο των ψυχών στην Κύπρο και με αυτούς οι οποίοι έχουν και το στρατό κατοχής. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω, εγώ δεν τα καταλαβαίνω αυτά. Αν τα καταλαβαίνετε εσείς ή αν τα καταλαβαίνουν οι διπλωμάτες που σχεδιάζουν την ελληνική εξωτερική πολιτική, δεν ξέρω τι να πω. Λοιπόν, αυτά και πάμε στο τελευταίο θέμα μας. Είχα υποσχεθεί να δούμε, προχθές είπαμε για την επόμενη μέρα, τώρα να δούμε ποια είναι η εξωτερική πολιτική που θα ακολουθήσει η Τουρκία απέναντι στην Ελλάδα. Ποιο είναι το πλαίσιο? Λοιπόν, άρθρο δικό μου είναι, το διαβάζω σιγά σιγά. Το 1999, μετά τον καταστροφικό σεισμό στην περιοχή της Βυθινίας, ξεκίνησε μία στην Νικομίδια, περιοχή της Νικομίδιας, ήταν η καρδιά της Βυθινίας, ξεκίνησε μία διαδικασία προσέγγισης της Ελλάδας και της Τουρκίας που ονομάστηκε Διπλωματία των Σεισμών. Το 2023, και πάλι μετά από έναν καταστροφικό σεισμό που έπληξε τις ιστορικές περιοχές της Κιλικίας και της Μεσοποταμίας, υπάρχουν κινήσεις που οδηγούν στην επανάληψη του διπλωματικού εγχειρήματος του 1999. Μόνο που τη φορά αυτή η κατάσταση που επικρατεί είναι αρκετά διαφορετική. Τότε Ουάσιγκτον και Βρυξέλλες είχαν ένα σχέδιο προσέλκυσης ή για την ακρίβεια εφελκυσμού της Τουρκίας προς τη Δύση και ο σεισμός χρησιμοποιήθηκε ως μια ευκαιρία για την υλοποίηση αυτού του σκοπού. Τότε η προσέγγιση της Ελλάδας με την Τουρκία διευκολύνθηκε από αυτήν την τάση που υπήρχε στη Δύση, λειτουργώντας στην ουσία συμπληρωματικά. Επίσης, τότε υπήρχαν ισχυρές τάσεις και μέσα στην Τουρκία που υποστήριζαν τον ευρωπαϊκό προσανατολισμό της χώρας, ενώ και στην κοινωνία και σε πολιτικό επίπεδο, ισχυρές τάσεις. Τότε ο στόχος του ευρωπαϊκού προσανατολισμού επιτεύχθηκε, η Τουρκία έστω και με τεμποδίων υπέγραψε τη Συμφωνία του Ελσίνκη, με την οποία έλαβε καθεστώς υποψήφιας προς ένταξη χώρας, ενώ η ελληνική πλευρά, ως αποτέλεσμα και της διπλωματίας των σεισμών, δεν έθεσε βέτο. Διότι κανονικά έπρεπε να θέσουμε προκαταβολικά βέτο, να κερδίσουμε κάτι και να πούμε πέρνα. Εμείς τι κάναμε? Κάναμε τη στρατηγική του Ελσίνκη. Δηλαδή θα κάνουμε τα ελληνοτουρκικά ευρωτουρκικά. Για να δούμε λοιπόν τι έγινε. Η Ελλάδα με την κίνησή της εκείνη φιλοδοξούσε να καταστήσει τα προβλήματα που αντιμετώπιζε με την Τουρκία ευρωπαϊκά. Έχουν υποθεί και έχουν γραφτεί πολλά για τη συγκεκριμένη στρατηγική, πάντως, όπως απέδειξε η ίδια η ιστορία, ούτε οι Βρυξέλλες είχαν τη βούληση αλλά και την οργανωτική δομή να πιθαναγκάσουν την Τουρκία, ούτε η γραφειοκρατία της Άγκυρας είχε σκοπό να θυσιάσει σε εισαγωγικά τις διεκδικήσεις της έναντι της Ελλάδας για να κάνει μερικά βήματα προς τις Βρυξέλλες. Ας δούμε όμως τι επιχειρείται τώρα με το τηλεφώνημα του κυρίου Μητσοτάκη προς τον κύριο Ερντογάν και τον εναγκαλισμό δένδια Τσαβούσογλου. Καταρχάς δεν γνωρίζουμε αν υπάρχει κάποια στρατηγική ή απλώς η Αθήνα εξυπηρετεί και πάλι σκοπούς της Δύσης. Διότι η Δύση τι θέλει? Τώρα που είναι σε αδυναμία ο Ερντογάν, να κάνουμε ορισμένες κινήσεις, να τον πάρουμε και πάλι κοντά μας. Δεν ξέρω καλά τον Ερντογάν, δεν βάλτε κανένα ψυχολόγο να σας πει, να εξετάσει και να σας πει ποιος είναι ο Ερντογάν και ποιοι είναι οι στόχοι του. Τώρα που έχει ανάγκη θα αρπάξει ό,τι είναι να αρπάξει και μετά θα ξαναδείξει το πρόσωπό του και προς τη Δύση και προς την Ελλάδα.
Λοιπόν, πάντως τώρα η κατάσταση είναι εντελώς διαφορετική, τουλάχιστον όσον αφορά την Τουρκία. Τότε, το 1999, υπήρχαν ισχυρές τάσεις και στις Βρυξέλλες και στην Άγκυρα που στήριζαν την ευρωπαϊκή προοπτική της Τουρκίας. Τώρα, το 2023, είναι ζήτημα αν υπάρχουν γραφειοκράτες στις Βρυξέλλες ή ηγέτες στην Ευρωπαϊκή Ένωση που πιστεύουν ότι η Τουρκία, όπως έχει διαμορφωθεί, έχει θέση στην ευρωπαϊκή οικογένεια. Η Τουρκία του Ερντογάν, ξέρετε ποιοι υπάρχουν? Μόνο υπάρχουν αυτοί οι αμετανόητοι του Σιμίτη, οι λεγόμενοι μεταρρυθμιστές. Διάβασα προχθές ψάχνοντας να γράψω το άρθρο, ορισμένα άρθρα. Οι λεγόμενοι μεταρρυθμιστές ακόμα πιστεύουν ότι η στρατηγική του Ελσίνκη, τρομάρα τους, ότι ήταν σωστή και ότι έφτιαγε ο Καραμανλής που δεν την εφάρμοσε. Πού να ξέρουν τι τους ετοίμαζε ο Ερντογάν πίσω από την πλάτη τους? Καλά δεν ξέρουν, δεν ρωτάνε κιόλας. Και επιμένουν, ακόμα γράφουν ανοησίες τέτοιες. Οι Ευρωπαίοι ξύπνησαν. Δεν υπάρχει κανένας Ευρωπαίος να λέει βάλουμε την Τουρκία στην Ευρώπη. Η Τουρκία του Ερντογάν έχει πάρει τον δικό της ιδιαίτερο δρόμο. Μιας χώρας που έχει ως όραμα, προσέξτε εδώ, να ηγηθεί του μουσουλμανικού και του λεγόμενου τουρκικού κόσμου, να εκμεταλλευτεί τις πλουτοπαραγωγικές πηγές, ενεργειακά κυρίως, των κρατών αυτών και να γίνει παγκόσμια οικονομική και πολιτική δύναμη. Αυτό δεν θα αλλάξει με το σεισμό. Και αυτή η Τουρκία δεν χωράει στην Ευρώπη. Πάρτε το χαμπάρι, ούτε στη Δύση. Μια τέτοια Τουρκία θα ήταν πολιτικά ανόητο, αν όχι αυτοκτονικό, να αποπειραθεί κανείς να επαναλάβει με μια τέτοια Τουρκία. Θα ήταν πολιτικά ανόητο, αν όχι αυτοκτονικό, να αποπειραθεί κανείς να επαναλάβει το ούτως ή άλλως αποτυχημένο, όπως αποδείχθηκε, εγχείρημα το 1999. Δηλαδή με ευνοϊκές συνθήκες δεν πέτυχε το εγχείρημα. Τώρα ξανά τα ίδια. Πώς να πετύχει όταν η Τουρκία έχει τους στόχους που προείπα? Επίσης θα ήταν πολιτικά ανόητο να θεωρήσει κανείς ότι η Τουρκία, επειδή τη στείλαμε βοήθεια ή επειδή θα εισέλθει σε μια περίοδο σχετικής αδυναμίας, θα αναθεωρήσει τους κεντρικούς στόχους της εξωτερικής πολιτικής στο Κυπριακό, το Λιβικό, στο Αιγαίο και τη Θράκη. Θα ήταν πολιτικά ανόητο να περιμένει κανείς η Τουρκία να αποσύρει τα στρατεύματα κατοχής και να σταματήσει τις ενέργειες για το άνοιγμα των Βαροσίων. Μάλιστα, πριν αλέκτορ φωνήσε, ο Τατάρ δήλωσε προχθές ότι οι ενέργειες για το άνοιγμα των Βαροσίων θα συνεχιστούν κανονικά. Θα ήταν πολιτικά ανόητο να περιμένει κανείς ότι η Τουρκία θα καταργήσει το τουρκολιβικό μνημόνιο που αν εφαρμοστεί de facto θα είναι η ταφόπλακα του Αιγαίου, αφού αν η Τουρκία επιβάλλει στο πεδίο την άποψή της ότι η Κρήτη δεν έχει ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδα πέραν των 6 ναυτικών μιλίων που είναι τα χωρικά της ύδατα, αλήθεια τι έγινε με εκείνα τα 12 μίλια νότια της Κύπρου? Γαργάρα! Είναι κράτος αυτό? Να το προαναγγέλει μέσω των νέων και μετά να το καταπίνει επειδή αντιδράει η Τουρκία, για να μην θυμώσει η Τουρκία? Αυτό θα αποτελέσει οδηγό για το Αιγαίο, αν ισχύσει για την Κρήτη στο πεδίο de facto, δηλαδή για τα όρια που έχει καθορίσει αυτοβούλος ότι επεκτείνεται η γαλάζια πατρίδα, την οποία επίσης θα ήταν πολιτική ανοησία να περιμένει κάποιος ότι θα την ακυρώσει αυτοβούλος ο Σαββούσογλου για μια αγκαλιά το δένδια. Έτσι. Άρα, ποιος είναι ο στρατηγικός σχεδιασμός της Αθήνας μετά το σεισμό, το τηλεφώνημα Μητσοτάκης Ερντογάν και τους εναγκαλισμούς δένδια Τσαφούσογλου, από τους οποίους μάλιστα συγκινήθηκε το State Department και εμείς συγκινηθήκαμε. Ορισμένοι μάλιστα δάκρυσαν. Ναι. Πάντως, το βέβαιο είναι ότι η Τουρκία έχει εισέλθει ήδη σε έναν κύκλο εσωστρέφειας που θα διαρκέσει αρκετά. Από 3 έως 5 χρόνια, αυτή είναι η προσωπική μου εκτίμηση. Το μέγεθος των προβλημάτων που θα κληθεί να διαχειριστεί εκείνος που θα κερδίσει τις εκλογές, όποιος τις κερδίσει, είναι τέτοιο που μπορεί να οδηγήσει την Τουρκία σε μια περίοδο ακόμα και πολιτικής αστάθειας. Αυτό σημαίνει ότι η Άγκυρα αυτή την περίοδο δεν θα μπορεί να ασκήσει την εξωτερική της πολιτική με την επιθετικότητα που το έπρατε τα τελευταία χρόνια, μέχρι πριν το σεισμό, με εξαίρεση τα ενεργειακά της Ανατολικής Μεσογείου και της Λιβύης, τα οποία θα τα διεκδικήσει ως ένα μέσο που θα την βοηθήσει να βγει από την κρίση. Δεν θα κάνει πίσω η Τουρκία στα ενεργειακά. Προσέξτε, ό,τι και να κάνουμε εμείς. Δεν πάμε να τους κάνουμε και κολοτούμπες από τη χαρά μας. Δεν πρόκειται αυτά να κάνουν πίσω. Η Ελλάδα και η Κύπρος πρέπει να προσαρμόσουν τη στρατηγική τους σε αυτά τα νέα δεδομένα, χωρίς να παρεσυρθούν στα λάθη του παρελθόντος.
είναι η Ελλάδα πρέπει να ενισχύσει τις ένοπλες δυνάμεις της και να αυξήσει την αποτρεπτική της ισχύ. Επίσης, είναι αλήθεια ότι οι συμμαχίες που έχει υπογράψει έχουν ενισχύσει τη θέση της Ελλάδας. Δηλαδή έχουμε ενισχυθεί μέχρι στιγμής στρατιωτικά και θα ενισχυθούμε όσο ολοκληρώνεται το πρόγραμμα, αλλά και οι συμμαχίες έχουν ενισχύσει τη θέση μας. Το μόνο που μένει είναι η Ελλάδα να επεξεργαστεί τη μετάβαση από το δόγμα του κατευνασμού στο δόγμα της αποτροπής. Και αυτή η περίοδος των 3-5 ετών προσφέρεται για κάτι τέτοιο. Ας προχωρήσουμε λοιπόν, αφού η αποτροπή είναι η μόνη που μπορεί να αποτρέψει τον πόλεμο, τον οποίον τον έφερε στην πόρτα μας το δόγμα του κατευνασμού που ακολουθεί η Ελλάδα εδώ και 5 δεκαετίες. Λοιπόν, αυτά είχα να πω. Θεωρώ ότι, εντάξει, δεν ευλογούμε τα γένια μας, αλλά θεωρώ ότι αξίζει, ειδικά το 10ο θέμα το άρθρο, αξίζει και ανάλυσης και περίσκεψης από όλους μας, είτε είμαστε απλοί πολίτες, είτε είναι αυτοί οι οποίοι αποφασίζουν για τις τύχες της χώρας, της δικιάς σου και της δικιάς μου. Λοιπόν, καληνύχτα, καλό βράδυ της Κυριακής και καλή εβδομάδα από αύριο. Τελευταία εβδομάδα του Φλεβάρι είναι, την άλλη Τρίτη τελειώνει ο μήνας, αλλά είναι τελευταία εβδομάδα στην ουσία. Λοιπόν, να είμαστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.